Ένας καλός περπατάει στον δρόμο, βρίσκει ένα φίλο του και του λέει: Γεια σου, ρε φίλε, Γιώργο, τι κάνετε, κύριος. Γεια σου, καλά, ρε. Κάτσε, ρε φίλε, αλλά πήγες σε έναν γιατρό, πήγα να σου πω να πας σε έναν γιατρό, ξέρω ότι είναι ειδικός για τα τηλέφωνα. Ευχαριστώ, φίλε, να σε δώσω τη διεύθυνση. Ευχαριστώ, πέντε διεύθυνση, καλύτα, θα πας στο καλό, ευχαριστώ, θα τη διεύθυνση πάει στο γιατρείο, κρούει το κοδόν, ανοίγει το νοσοκόμα, αυτός, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, η νοσοκόμα έχει ένα όλους. Ναι, ο γιατρός μέσα είναι. Ευχαριστώ. Μπαίνει η νοσοκόμα, πες στον γιατρό, λέει τον, ήρθε ένας ασθενής. Εργόνο φυσικά, λέει τον, περάστε. Μπαίνει μετά. Καλημέρα. Άλλη λεπτόμαστε. Ευχαριστώ. Πάρε τη συνταγή, έβγα έξω, πες την νοσοκόμα, να σε γράψει. Ευχαριστώ, βγόλω τους κέρατος, ο γιατρός μου είπε να με γράψετε, λέγει κανείς εδώ, πάρε τη συνταγή, φύγετε. Καληνύχτα σας, ξεχάστε το πατώ σας, ξεχάστε το καλό σας. Ευχαριστώ. Πάνε να βγείτε στο συνεργάκι. Σούτε, ευχαριστώ, σούτε, ευχαριστώ, έφυγε ο άνθρωπος να μάθει. 15 μέρες μετά ένα βράδο, κρούει το κολόν, ανοίγει νοσοκόμα. Τι θέλετε, είναι πάλι.